Δημήτρη. Δημήτρη. Ο στρατηγός. Θα του πει κανένας δούλος πως τον ζητεί του Πηλέα ο γιος, ο Αχιλλέας. Άδικα μοιραζόμαστε το καρτέρι στον Εύρυπο. Άλλοι χωρίς του γάμου σιγό αφήσαμε τα σπίτια μας έρημα και εδώ στο γυαλό καθόμαστε. Άλλοι που παντρευτήκαν μείναν χωρίς παιδιά. Κι όμως χωρίς Θεού βουλή, πάθος τόσο δεινό δεν έπιασε την Ελλάδα να εκστρατεύσει. Ανάγκη να πω το δίκιο μου. Μακάρι κι άλλος να πει το δικό του. Αφήσα πίσω τα Φάρσαλα και το Πηλέα και καρτερώ τα Εράκη στον Εύρυπο, κρατώντας με τα δόντια τους Μυρμιδόνες. Συχνοπερνούν και λένε, Αχιλλέα, τι περιμένουμε. Πόσος καιρός θα περάσεις για να πάμε στο ήλιο. Κάνε ό,τι έχεις να κάνεις ή γύρνα πίσω το στρατό. Άσε τους αντιπρίδες να βρουν την άκρη. Γέννης Νηριίδας, άκουσα τα λόγια σου μέσα στη σκηνή και βγήκα. Και πάλι μια θεά, βλέπω. Για να είναι πανόρια του τη γυναίκα. Παράξενο δεν είναι να μην με ξέρεις, δεν ανταμώσαμε ποτέ. Ενεύω το σέβα σου. Γεια είσαι. Πως είχες τη σύνεξη των Δαναών γυναίκα μέσα στους αρματωμένους. Της Λίδας κόρη, Κλυτεμνήστρα, γυναίκα του βασιλιά Αγαμέμνονα. Με λίγα λόγια και καλά μας είπες τα απαραίτητα. Μαντρεύομαι να αλλάζω λόγια με γυναίκες. Στάσου μη φεύγεις. Σφίξε το χέρι μου. Για να είναι καλορίζικο το προξενιό. Το χέρι σου, τι λες. Τον Αγαμέμνονα θα τρέπω με ανάγκη σε ό,τι δεν πρέπει. Μα πρέπει, αφού θα παντρευτείς την κόρη και εσύ, Λίδα. Οι παντριές. Μένω άφωνος, γυναίκα. Πας και παραλογίζεσαι για λόγω όταν μιλάς. Είναι σε όλους φυσικό, όταν μιλούν για γάμο. Τρέπονται τους καινούργιους συγγενείς. Δεν αραβώνιασα ποτέ μου το παιδί σου, γυναίκα. Μα ούτε και κανείς ατρίτης μου το προξένεψε. Μα τι συμβαίνει. Απορείς με τα λόγια μου και τα λόγια σου κάνουν εμένα να απορώ. Κάτσε να βρεις. Ας ψάξουμε μαζί και δυο τέτοια ψέματα θα ρω. Πως φανερό. Προξενεύουν αν υπάρχει το γάμο. Να
μάγματα της ντροπής. Ίσως κάποιος τους δυο μας να με ρίπεξε. Δεν έχω μάτια να σε δω, σε τρέπω. Εγώ εσένα. Τον άντρα σου θα πάω να βρούμε στη σκηνή του τώρα. Εσένε, Αγκώνη του Παιακού. Στάσου, σε εσένα μιλώ, παιδί της θεάς. Εσένα, κόρη της Λίδας. Ποιος είναι, ποιος φωνάζει. Φούλος. Φίνος, όχι δικός μου χώρια που σέβω. Τη σκηνά του σπιτιού. Από τον πατέρα τη με πήρε. Στέκω, λέει και τι θες, γιατί με σταμάτησες. Τύχη μου, πρόλαβε κι αυτό που λαχταρά ο σα. Λόγια παρκιά που θα μα πάνε πολύ μακριά. Φοβάσαι να δει ότι και σένα και τα παιδιά σου αγάπησα, το ξέρει. Ξέρω, είσαι παλιό του σπιτιού τη οικογένεια. Ο βασιλιά σου Αγαμέμνονα δεν με πήρε πιτιό. Μαζί μου ήρθε στο άργο, πάντα δικό μου ήσου. Να σε χαρώ. Και πιο πολύ σε αγαπώ από τον άντρα σου. Μα έλα, πες ότι έχεις να πεις. Ο γονιός της την κόρη σου με το χέρι του θα σφάξει. Μια χαρά δουλεύει ο νους του. Τους κακός δαίμονας το σπρώχνει. Χρησμός που είπε ο Κάλχας και ένα αρμενήσιο στρατός. Παλιά μου. Παλιά της. Θα της φάξει ο γονιός. Το πες. Ο γονιός την κόρη στην Άρτεμη θα θυσιάσει. Και ο γάμος γιατί τι νόημα είχε. Για ποιο λόγο με έφερε από το Άργος. Για να φέρεις πρόθυμα το παιδί στο βασιλέα. Κόρη μου. Με στο χωμό και εγώ και εσύ. Φοβερά τα πάθη μας. Φοβερός ο Αγαμέμνονας. Χάνομαι. Σαν μονάς χαμό παιδιών, κλάψε πικρά. Εσύ γέρο που τα άμαθες και τα ξέρεις. Ερχόμουν και έφερνα μια δεύτερη γραφή. Να βιαστώ ή να μην φέρω το κορίτσι στη σφαγή. Να μην το φέρεις. Ο άντρας σου είχε πει τα λογικά του. Και πως δεν έφερες το γράμμα και δεν μου το έδωσες. Μου τα αρπάξε ο νεραός τη συμφορά ο τέχνη. Για τη Νηρίδα. Για του Πηλέα. Να ακούσα αυτά. Άκουσα τη δυστυχία σου. Δεν θα σταυρώσω τα χέρια. Με δόλωμα το γάμο σου. Σφάζουνε την κόρη μου. Κατηγορώ τον άντρα σου και δεν τον παίρνω αψήφιστα. Δεν θα τραπώ να πέσω στα πόδια σου. Προστεί τα μεγαλεία. Τι άλλο έχω να γνιαστώ από το παιδί μου. Για της θεάς, βοήθησε και εμένα στη δυστυχία μου κι αυτή που είπα γυναίκα σου ψεύτηκε όμως. Για νύχτα σου την έφερα στεφανωμένη. Τώρα την πάω στη σφαγή. Συ θα σηκώσεις την τροπή που δεν βοήθησες. Κι αν δεν γίνατε ζευγάρι στα λόγια όμως, άντρας έγινες του πόλου κοριτσιού. Προσκυνώ τη μάνα σου, το χέρι σου. Το όνομά σου με φαντάκωσε, μην το λερώσεις. Άλλο γομό δεν έχω να προσθέσω από το γόνατό σου. Φίλος, κανείς δεν μου γελά. Ο Αγαμέμνονας σκληρός και αδίσταχτος. Ήρθα μονάχη. Μέσα σε ναύτες ακυβέρνητους και δίχως έλεος προστάτεψέ με. Βάλε το χέρι σου να σωθούμε. Αλλιώς χαθήκαμε. Εγώ που ανατράφηκα με του χείρονα την Ευλάβεια έμαθα τρόπους απλούς. Στους Ατρίδες αν κυβερνούν καλά πειθαρχώ, αν όχι δεν πειθαρχώ. Και εδώ και στην Τρία με ελεύθερο φρόνημα του πολέμου θα στολίσω τα όπλα. Και σένα που κακόπαθες από δικού σου όσο μπορούν. Τα νιάτα μου και λεβενδιά μου σφιχτά θα σε τυλίξω με τη συμπόνια. Και ο γονιός ποτέ δεν θα σφάξει την κόρη σου. Μια που δικιά μου την ονόμασαν. Δεν θα δεχτώ ποτέ ο άντρας σου να με μπλέξει στα δίχτυα του. Γιατί τότε το όνομά μου θα σκότωσει την κόρη σου. Φταίχτης ο άντρας σου. Όμως δεν θα έχω καθαρό κορμί αν για μένα χαθεί για το δικό μου γάμο η κόρη. Δεν θα αγγίξει την κόρη σου ο βασιλιάς Αγαμέμνονας. Ούτε την άκρη του χεριού στο πέπλο της θα απλώσει. Κράτα πρόσφορα και οι αγιασμοί που θα σηκώσει ο Μάντης Κάλχας.
Τι μάντιστα κι αυτός που λίγες αλήθειες λέει και ψέματα πολλά στη τύχη κι αν εξοπέσει, λακίζει! Έτσι μιλώ, χωρίς να νοιάζομαι την πατριά. Κυνηγούν το κρεβάτι μου χιλιάδες κοπέλες. Αλλά με πρόσβαλε βαριά ο Αγαμέμνονας. Έπρεπε το όνομά μου της κόρης Δόκανο από μένα να ζητήσει. Επιστραπίστηκε, γιατί σε μένα θα άδεινε την κόρη Νύφη. Τους Έλληνες δεν θα έλεγα όχι. Αν σκόνταυτες αυτό της τρία στο ταξίδι, δεν θα αρνιόμουν ποτέ τους συμμάχους στο κοινό μας καλό να συντρέξω. Τώρα δεν είμαι τίποτα. Είναι στο χέρι των στρατηγών να με παίζουν κι έτσι κι αλλιώς. Το σπαθί μου θα το βάψω στο αίμα αν κάποιος το κορίτσι σου μου πάρει. Ησύχασε. Μέγας Θεός να φαντάζω για σένα. Δεν είμαι Θεός. Θα γίνω σύντομα. Πως χωρίς μεγάλα λόγια να σε πενέψω. Οι τιμημένοι μισούν τα λιβανίσματα και τους λιβανιστές αν το παρατραβάνε. Ντρέπομαι πάλι να παραφέρομαι εκλυπαρόντας στον ίχνο σου. Δεν σ' αγγίζουν οι συμφορές μου. Μα είναι ανθρώπινο πολύ να βοηθάει τους δύστιχους, όσο κι αν στέκει από μακρά ο τίμιος άντρας. Σε πίστεψα για γαμπρό, αλλά η ελπίδα βγήκε κούφια. Πρέπει να φυλαχτείς. Αν η κόρη μου πεθάνει, θα είναι κακό προμήνυμα στο γάμο που κάποτε θα κάνεις. Αν το θες εσύ, το παιδί μου θα σωθεί. Θέλεις η κέντρισα να βγει, να αγκαλιάσει τα πόδια σου. Δεν στέκεις εγώ πέρα, αν όμως θες εγώ. Μου φέρεις την κόρη σου γυναίκα, όχι μπροστά στον κόσμο. Στρατός πολύς και αργόσχολος σε ξένο μέρος περνά την ώρα με βρωμιές και πονηρές κουβέντες. Με παρακαλετά και δίχως παρακαλετά το ίδιο θα πετύχετε. Αγώνας ένας για μένα, πώς θα γλιτώσετε τη συμφορά. Αν σου λέω ψέματα και σε γελάσω να πεθάνω. Να μην πεθάνω αν την κόρη σώσω. Όλα του κόσμου τα καλά να έχεις κι αντάλλα. Άκουμε τώρα για να πάνε καλά τα πράγματα. Ό,τι μου πεις θα κάνω. Να πασχίσουμε μπας και ο πατέρας βάλει μυαλό. Είναι δηλός, φοβάται το στρατό. Όμως τα λόγια πολεμούν τα λόγια. Η ελπίδα μου κρύωσε. Α, πες μου τι πρέπει να κάνω. Παρακάλα τον πρώτα να μη σφάξει τα παιδιά του. Αν δεν σηκώνει κουβέντα, έλα σε μένα. Αν λυγίσεις τα παραγκάλια σας, εγώ δεν έχω θέση. Και εγώ θα μείνω φίλος καλός, μα και ο στρατός δεν θα γκρινιάζει που διάλεξα τη λογική παρά τη βία. Και αν συμβιβάσετε τα πράγματα χωρίς εμένα, η δική σου και εσύ θα το χαρείτε. Θα κάνω ό,τι μου πεις. Αν όμως δεν τα καταφέρω, θα σε βρω. Εγώ θα σε παραφυλάξω σε τόπο σίγουρο. Να μην σε δει κανείς να περπατάς μέσα στον όχλο των Δαναών και μην τροπιάσεις το πατρικό σου σπίτι. Ο Τιδάρεος δεν αξίζει το χλεβασμό. Οι Έλληνες τον σέβονται. Ας είναι. Πρέπει να σε ακούσω. Αν υπάρχουν θεοί δίκαιος άνθρωπος είσαι, θα σε τιμήσουν. Αν πάλι δεν υπάρχουν. Άστο, άστο. Τότε γιατί να ζούμε. Με την όλη τη χαρά.
Θεσσαλίας, το μέγαφος της Θεσσαλίας, ο Αχιλλέας. Όμως εσένα Ιφηγένεια, κεφάλι κι όμορφο μαλλιά, εσένα το στεφανό σου η αρχή και το κοριτσίστικο λαιμό σου δραματό σου. Με σουράβλια με μεγάλωσες, ούτε με τον ποιμένο τις φωνές. Παρά στη μάνα σου κοντά, νυφούλα παλικαριού απ' τη γενιά του Ίναχου. Που να βρει το πρόσωπό της, που να βρει τη δύναμή της, η τροπή και η αρετή. Τώρα δυνάστησε η ασέβεια. Κι απ' τους ανθρώπους η αρετή ξεχασμένη, η ανομία τους νόμους νικά και οι άνθρωποι μαζί δεν αγωνίζονται. Μήπως κανένας Θεός τους φωνήσει. Δεν κουράζεσαι να πεις πολλά.
θα μαρτυράει όλα η σιωπή σου. Σωπαίνω. Τι ανάγκη να σωριάσω πάνω στη συμφορά ξαδιαντροπές και ψέμα. Άκουμε. Ανοιχτά θα σου μιλήσω χωρίς υπαινιγμούς και ενίγματα. Πρώτα-πρώτα για να πω την πρώτη σου βρωμιά. Με τη βία με πήρες και με το στανιό με παντρεύτηκες σκοτώνοντας τον Τάνταλο, τον πρώτο μου άντρα. Το αγόρι μου